Γεια σας παιδιά, είμαστε οι Kings και έχουμε φτιάξει ένα κανάλι στο YouTube που είναι σχετικά με gaming. Αγνοήστε την κολοκύθα εδώ που τη βλέπετε. Θα φτιάξουμε, βασικά θα κάνουμε πολλά παιχνίδια. Θα κάνουμε Minecraft, LOL και άλλα τέτοια παιχνιδάκια. Γράψτε μας και εσείς στο LOL με ποιον παίκτη θέλετε να παίζουμε, στο Minecraft θέλετε να κάνουμε ή άμα έχετε καμία ιδέα για ένα άλλο παιχνίδι. Αυτό το κανάλι το φτιάξαμε επειδή βαριόμασταν και δεν είχαμε τι άλλο να κάνουμε. Σωστά. Άμα βλέπετε ότι αργούμε είναι τα σχολεία και θα αργούμε έτσι καμιά φορά. Κάνα Σαββατοκύριακο θα κάνουμε βίντεο. Κάνα Σαββατοκύριακο λογικά. Στο βίντεο αυτό σας παρακαλώ γράψτε για comments. Έλα εδώ κολοπρόβατο με ποιον παίξει να παίξουμε στο LOL. Προτείνετε έναν εσείς, αρκεί να τον έχω. Έχω τον Έδρελ με δεύτερο skin και άλλα. Αλλά τώρα Φάτο. κυνηγάω κολοπρόβατο. Και λαγκάρι. Και λαγκάρι γαμώτος. Αυτά από εμάς. Ευχόμαστε κάντε μας subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο και like. Ευχόμαστε κάντε μας subscribe. Και κάντε μας